Γεια σας, παιδιά. Είμαι ο κύριος Τζεφρόπουλος μαζί μου. Θα κάνετε το μάθημα της φυσικής. Κύριε Τζεφρόπουλε, Τι θες, Γεωργία Κάμενου? μπορώ να πάω τουαλέτα? Όχι ακόμα, μόρι σκύλα. Θα περιμένουμε τον Γιάννη πρώτα και μετά θα πας. Μα κύριε, δεν μπορώ άλλο θα χέστο αν δεν πάω τουαλέτα. Δεν με ενδιαφέρει. Όμορφη, αν τα κάνεις επάνω σου, μπορώ να σε σκουπίσω εγώ. Ούτε καν άσχημε. A few moments later. Παιδιά, τι μυρίζει έτσι? Κύριε, σας το είπα τώρα, τα έκανα επάνω μου. Πήγαινε στο γραφείο και πες στον διευθυντή να πάρει τους γονείς σου. Κύριε, έχω 2 κουράδες στον πάτο μου. Οκ, θα πάρουμε τηλέφωνο τη μαμά σου να σε πάρει σπίτι. Ήσουν μπροστά! Μισό λεπτό, κυρία Γεωργία. Δεν τα γνώριζα. Δεν είμαι κυρία Γεωργία!